Ραδιοθήβα 97,5. Καλησπέρα κύριε Πρόεδρε. Ειλικρινά σας καλωσορίζω στην πόλη μας, στην ιστορική μας πόλη. Και θέλω να πω ότι χαιρετίζω τέτοιου είδους εκδηλώσεις, γιατί είναι πραγματικά πάρα πολύ σημαντικές για τα κόμματα και για τις πολιτικές οργανώσεις να υπάρχει ένα άνοιγμα στην κοινωνία, γιατί μέσα από ένα γόνιμο και οικοδομητικό διάλογο βγαίνουν συμπεράσματα σημαντικά, τα οποία είναι ωφέλιμα για τον τόπο και για την κοινωνία και για τους πολίτες. Και φυσικά μέσα από μια τέτοια εκδήλωση θα πρέπει να κάνουμε και την αυτοκριτική μας, για να δούμε τελικά τι οφείλεται ίσως μια ήττα ή μια νίκη. Και θέλω να πω ότι και εσείς τώρα από το ρόλο σας, από τη θέση σας μάλλον ως αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης, και φυσικά και η κυβέρνηση και γενικά όλοι τα πολιτικά κόμματα που εκπροσωπούνται στην κοινοβουλευτικά, θα πρέπει να ενώσετε ίσως τις δυνάμεις σας και να συνδράμετε, ούτως ώστε η κοινωνία να μην κλειστεί πάλι, να μην εγκλωβιστεί σε κλειό εσωστρέφειας, διχασμού και ητοπάθειας. Νομίζω είπατε πάρα πολύ σημαντικό αυτό που είπατε, ότι θα πρέπει να βάλουμε την Ελλάδα στη σωστή πλευρά της ιστορίας. Συμφωνώ μαζί σας, επαυξάνω και ελπίζω μέσα από τις διεργασίες και τη σημερινή εκδήλωση να βγουν εσείς χρήσιμα συμπεράσματα για το μέλλον του ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ από την πλευρά μου ως Δήμαρχος θα ήθελα να σας δώσω, να σας χαρίσω την ιστορία της Θήβας και της Βιωτίας του Γεωργίου Τσεβά. Ένα έργο το οποίο έχει γραφτεί προ 90 έτη περίπου και περισσότερα ίσως. Και πραγματικά αξίζει να τη διαβάσετε, ούτως ώστε να σας κεντριστεί το ενδιαφέρον σας και να ξανάρθετε στην πόλη μας. Βεβαίως, ναι, να μην είναι σύντομη πάλι η παρουσία σας και να επισκεφτούμε και το Μουσείο της Θήβας. Να είστε καλά, έχουμε καλή δύναμη. Κύριε Πανιδί, να είστε καλά.